Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που μας αγγίζει όλους, τη δυναμική της ομάδας. Έχει τύχει ποτέ να αναρωτηθεί κανείς γιατί μερικές ομάδες δένουν και λειτουργούν τέλεια, ενώ άλλες, όχι και τόσο? Πάμε να το δούμε. Ας ξεκινήσουμε με μια εικόνα. Έχει τύχει ποτέ να είστε κάπου με κόσμο, στη δουλειά ή με μια παρέα και να νιώθετε αυτή την αμηχανία, μια ψυχρότητα στον αέρα, εκείνο το άβολο συναίσθημα που κανείς δεν μιλάει πραγματικά? Σίγουρα είναι κάτι γνώριμο στους περισσότερους. Και από την άλλη, σκεφτείτε την αντίθετη εμπειρία. Μια ομάδα γεμάτη ζωντάνια, επικοινωνία, κέφι. Εκεί που νιώθει κανείς ότι όλα κυλάνε, ότι υπάρχει μια κοινή ενέργεια. Η διαφορά είναι, κυριολεπτικά, η μέρα με τη νύχτα. Γιατί συμβαίνει όμως αυτό? Λοιπόν, αυτή η αίσθηση, είτε η καλή είτε η κακή, δεν είναι καθόλου μα καθόλου τυχαία. Η απάντηση κρύβεται στους ανθρώπους γύρω μας. Για να το πούμε απλά, η διάθεση που έχουμε μέσα σε μια ομάδα δεν είναι μόνο δικό μας θέμα. Είναι το αποτέλεσμα μιας αλυσίδας. Οι συμπεριφορές των άλλων, ο τρόπος που μιλάνε, που αντιδρούν, όλα αυτά φτιάχνουν το κλίμα. Και αυτό το κλίμα είναι που τελικά νιώθουμε. Και εδώ φτάνουμε σε μια πολύ βασική αρχή. Το ότι μια ομάδα είναι κάτι παραπάνω από ένα απλό άθροισμα ανθρώπων. Ακούγεται απλό, έτσι δεν είναι? Κι όμως η σημασία του είναι τεράστια. Δεν αρκεί να ξέρεις τον χαρακτήρα του καθενός ξεχωριστά για να καταλάβεις την ομάδα. Κάτι άλλο παίζει ρόλο. Ένας, ας πούμε, αόρατος μηχανισμός που τους συνδέει. Λοιπόν, αυτός ο μηχανισμός έχει όνομα. Λέγεται δυναμική της ομάδας. Τι είναι αυτό? Είναι βασικά το πλέγμα των σχέσεων, οι κοινοί στόχοι, οι άγραφοι κανόνες, όλα αυτά που κάνουν μια ομάδα να ζει και να αναπνέει. Είναι ο τρόπος που η ομάδα αλλάζει και εξελίσσεται με τον καιρό. Και ξέρετε κάτι, ακριβώς επειδή μια ομάδα είναι ένας ζωντανός οργανισμός, οι εντάσεις και οι διαφωνίες δεν είναι απλά αναπόφευκτες. Είναι κάτι παραπάνω. Είναι, θα λέγαμε, απαραίτητες για την υγεία της. Πάμε να δούμε ένα πολύ απλό, καθημερινό παράδειγμα για να το καταλάβουμε. Μια τάξη πρέπει να αποφασίσει πού θα πάει εκδρομή. Απλό, σωστά? Όχι πάντα. Και τι γίνεται συνήθως? Αμέσως φτιάχνονται δύο στρατόπεδα. Οι μισοί θέλουν βουνό, οι άλλοι θάλασσα. Εδώ είναι το ζουμί. Αυτή ακριβώς η σύγκρουση, αυτή η ένταση είναι που πυροδοτεί τη δυναμική της ομάδας. Βλέπετε, αυτή η ένταση δεν είναι το τέλος. Είναι η αρχή. Ξεκινάει μια διαδικασία. Αρχίζουν οι συζητήσεις, οι διαπραγματεύσεις, οι διαφωνίες. Η ομάδα ψάχνει να βρει μια λύση, μέχρι τελικά να φτάσει σε μια νέα ισορροπία. Μπορεί να είναι ένας συμβιβασμός, μπορεί να κερδίσει η μία πλευρά, δεν έχει σημασία. Το θέμα είναι ότι η ομάδα κινήθηκε, δούλεψε, εξελίχθηκε. Και εδώ προσέξτε μια πολύ σημαντική λεπτομέρεια. Ακόμα κι αν στο τέλος δεν περάσει η δική μας άποψη, το γεγονός και μόνο ότι συμμετείχαμε, ότι διαφωνήσαμε, ότι παλέψαμε για αυτό που πιστεύαμε, μας κάνει ενεργά μέλη της ομάδας. Δείχνει ότι μας νοιάζει. Αυτή η λογική λοιπόν, αυτή η δυναμική της έντασης που είδαμε στο μικρό παράδειγμα της τάξης, ισχύει παντού. Από τη μικρότερη παρέα μέχρι μια ολόκληρη κοινωνία. Πάμε τώρα να το δούμε σε πολύ μεγαλύτερη κλίμακα. Γιατί στο τέλος της ημέρας, σε κάθε ομάδα υπάρχουν πάντα δύο αντίθετες δυνάμεις που παλεύουν μεταξύ τους. Και για να γίνει αυτό απόλυτα σαφές, θα πιάσουμε ένα πολύ μεγάλο και σύγχρονο θέμα. Τους γενετικά τροποποιημένους οργανισμούς. Ένα θέμα που ομολογουμένως διχάζει. Σκεφτείτε το. Από τη μία έχουμε τη δύναμη της αλλαγής, την επιστήμη, την τεχνολογία, την υπόσχεση για νέες, καλύτερες λύσεις στη διατροφή. Και από την άλλη έχουμε τη δύναμη της αντίστασης, την καχυποψία από τους καταναλωτές, τις ανησυχίες από κάποιους επιστήμονες. Αυτή η σύγκρουση δημιουργεί μια τεράστια δυναμική σε ολόκληρη την κοινωνία. Μα γιατί αντιδρά ο κόσμος στην αλλαγή? Γιατί υπάρχει αυτή η αντίσταση? Οι λόγοι είναι βαθιά ανθρώπινοι. Είναι ο φόβος ότι αν πάμε κόντρα στο ρεύμα θα μείνουμε μόνοι. Είναι η δυσπιστία σε κάτι που δεν ξέρουμε στο καινούριο. Είναι φυσικά και η βολή της συνήθειας. Και βέβαια είναι και το τι πιστεύουν οι γύρω μας, το κοινωνικό μας περιβάλλον. Και ξέρετε, αυτό δεν είναι καθόλου καινούριο. Για να γίνει κατανοητό, ας γυρίσουμε τον χρόνο πίσω. Όταν ο Καποδίστριας προσπάθησε να φέρει την πατάτα στην Ελλάδα, ξέρετε τι έγινε? Κανείς δεν την ήθελε. Υπήρξε τεράστια αντίσταση, ο κόσμος τη φοβόταν, τη θεωρούσε ξένη. Αυτό μας δείχνει τέλεια πόσο διαχρονική είναι αυτή η μάχη μεταξύ αλλαγής και αντίστασης. Ωραία! Και μετά από όλα αυτά, πού καταλήγουμε? Τι σημαίνουν όλα αυτά για τη ζωή μας μέσα σε μια ομάδα? Η ουσία είναι η εξής. Κάθε ομάδα, κάθε στιγμή, βρίσκεται σε μια κατάσταση που λέγεται δυναμική ισορροπία.
Προσέξτε, δεν είναι μια στατική, παγωμένη κατάσταση. Είναι μια ζωντανή ισορροπία που προκύπτει από αυτή την ιόνοια πάλι ανάμεσα σε αυτούς που θέλουν την αλλαγή και σε αυτούς που αντιστέκονται σε αυτήν. Και εδώ είναι το πρακτικό συμπέρασμα. Αν θέλει κανείς να αλλάξει κάτι σε μια ομάδα, στην οικογένεια, στη δουλειά, οπουδήποτε, δεν αρκεί απλά να το ελπίζει. Πρέπει να δράσει. Πρέπει συνειδητά να ταράξει τα νερά, να σπάσει την υπάρχουσα ισορροπία για να οθήσει τα πράγματα προς μια νέα κατεύθυνση. Και για να γυρίσουμε στο παράδειγμα με τα τρόφιμα, το αποτέλεσμα αυτής ακριβώς της σύγκρουσης είναι αυτό που θα καθορίσει τι θα τρώμε στο μέλλον. Δεν είναι θεωρία. Το διακύβευμα είναι απολύτως πραγματικό. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τέλος με ένα μεγάλο ερώτημα. Σε κάθε ομάδα που ανήκουμε, από την πιο μικρή ως την πιο μεγάλη, αυτή η μάχη συνεχίζεται. Ποια δύναμη πιστεύετε ότι θα νικήσει στο τέλος? Η ορμή για το καινούριο ή η ασφάλεια του παλιού και του γνώριμου? Η απάντηση τελικά διαμορφώνει τον κόσμο μας. Κάθε μέρα,